γειτονάκια μου. Ναι, συγγνώμη. Δεν το κάνω άπτυα, αλλά έκανα μόνο ένα γιατί για κοιτάξτε πώς είμαι. Γιατί είναι όμως τόσο μεγάλο. Λοιπόν, σήμερα σας δείξω πώς μπορείτε να βρείτε το Rad Dance στο Facebook. Ναι, κοίταξε πως είναι ρε φίλε. Πήγαινε και λίγο αργά. Τέλος πάντων. Τι? Στο city map είναι. Πάμε εδώ. Οπ! Πώς, ρε! Εντάξει, παιδιά, εντάξει. Πώς είναι έτσι? Τέλος πάντων. Τώρα και να το βρούμε. Για μένα με δυσκόλυψε, αλλά ήταν χαρακτηριστικό, ήταν εύκολο. Πρέπει να πηγαίνεις να παίζεις μέσα σαν τόσο απλό. Ο Villager σου Face 4, παιδιά, μην αρχώνεσαι. Το έχει σε ημερομηνία. Εδώ είναι, παιδιά. Το βλέπετε εκεί πέρα? Α, δεν φαίνεται. Το βλέπετε? Να, το βλέπετε? Εκεί πέρα είναι.